Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ που για άλλη μια φορά μου δείξατε την αγάπη σας και με καλέσατε να έρθω εδώ πέρα στην πάντα για άλλη μια φορά να τα κοβήσω. Τελικά έχουμε γίνει πολύ συχνοί. Η επαφή μας ήρθε. Και πάλι. Θα δείξει αν θέλετε και αν το γουστάρετε. Όσο θέλετε εσείς, εγώ θα έρθω να τραγουδάω, ξέρετε. Όσο λέω θέλετε εσείς, εγώ θα τραγουδάω. Δεν βλέπω να θέλετε το βιβλίο, κατά λάθος είπατε το μέσα. Είναι ξενέρωτη. Αλλά το βλέπω πάλι. Είχα την τύχη και την χαρά να γνωρίσω αρκετά μαγαζιά εδώ στην Πάτρα και πέρυσι και πρόπερσι και το χειμώνα. Κάθε φορά που πάω λέω τι γίνεται, ακόμη πιο ένα περίπου. Και εδώ είναι καταπληκτικό το μαγαζί, το Βολκάνο και ευχαριστώ πάρα πολύ τον φίλο μου Βασιλιάδη που με κάλεσε αυτό το βράδυ εδώ. Και θέλω να δώσω ένα μεγάλο μπράβο για ένα πολύ όμορφο μαγαζί που επικοινωνώ στην Πάτρα. Λοιπόν, δώστε μου ένα καλό χειροκρότημα για τους εργάτες μου. Καλό. Σας βλέπω όμως λίγο αγανακτισμένος από λίγο. Θυμωμένος από λίγο πολύ. Πολύ αγανάκτηση, έτσι. Λοιπόν, θέλω να βγάλετε πολύ αγανάκτηση σήμερα. Εδώ θα γίνει ξαγανάκτηση, να ξέρετε. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με ένα αγανακτισμένο τραγούδι. Κομμένα πια. Όλα κόψτε τα. Δεν πληρώνουμε, δεν δίνουμε μία. Λοιπόν, να περάσετε πολύ καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το κοντάμι. Αλλά θέλω να δώσετε το μίσο λίγο όπως βραδιά. Κομμένα πια, παραδείγμα. Αν δεν κρατήσεις είσαι με ρασπίδα. Να με αγαπήσεις μόνο, τι έχεις κάνει. Μόνο η καρδιά, με τα παγωνικά. Μόνο η καρδιά. Νομίζεις ότι μπορείς να αποδώσεις τη ζωή. Μια ζωή που τη βρεις, σπίτια μάτια αυτά. Ήταν όλα από εδώ, τα φύγα από όλα αυτά. Όλα σβέρτα με νερό, μα τι πως αγαπώ.